Πάμε τώρα να δούμε δύο νέα προγράμματα ΕΣΠΑ τα οποία μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Μπορεί να είστε ωφελούμενοι, να είστε δικαιούχοι και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί η αγορά δεν περνά τις καλύτερες μέρες όσον αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Αναφέρομαι, όσες έχουν απομείνει, να μπορέσουν να φέρουν μια ρευστότητα, να μπορέσουν να δώσουν μια άλλη δυναμική στην επιχείρησή σας. Είναι κοντά μου ο κύριος Γιάννης Τζαβλόπουλος, Διευθύνων Σύμβουλος Upgrade. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, μια χαρά εσείς. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Λοιπόν, δύο προγράμματα. Μας έχετε διαθέσει και το πληροφοριακό υλικό, επομένως κατευθείαν ο λόγος σε εσάς. Πάμε λίγο να τα δούμε ένα προς ένα. Έχουν αρκετό ενδιαφέρον και τα δύο. Αφορούν νέες επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις που συστάθηκαν το τελευταίο 12μηνο. Πάμε να δούμε από τον τουρισμό, ας ξεκινήσουμε, που είναι και η βαριά βιομηχανία της χώρας μας. Έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκινά από 80 έως 400.000 προϋπολογισμό και επιδοτεί μέχρι και το 60%. Βέβαια, εδώ δεν είναι η αγορά σκάφους επιλέξιμη δαπάνη, να το πούμε εδώ, γιατί πολύ δυνητικοί επενδυτές θέλανε πάρα πολύ. Να επενδύσουν δηλαδή τουριστικά προφανώς. Ναι, και όχι μόνο. Κατάλαβα, ναι. Τώρα, τι αφορά? Αφορά κυρίως καταλύματα ξενοδοχεία 4 αστέρων, ξενοδοχειακά τουριστικά καταλύματα εντός παραδοσιακών οικισμών, οργανωμένες τουριστικές κατασκηνώσεις 3 αστέρων και πάνω, τα λεγόμενα κάμπινγκ, αυτοεξυπηρετούμενα καταλύματα, επιπλωμένες κατοικίες τουλάχιστον 3, ενοικιαζόμενα επιπλωμένα δωμάτια τουλάχιστον 12 κλινών, 4 κλειδιών. Τώρα στις δαπάνες, τι επιλέξιμες δαπάνες έχουμε? Αν πάμε λοιπόν σε αυτή την κάρτα, βλέπουμε ότι έχει κτίρια, εγκαταστάσεις, περιβάλλον, χώρος, μηχανήματα, εξοπλισμό, ψηφιακό εξοπλισμό και λογισμικό, έχει ενισχύσει πρώτης λειτουργίας, καταστατικά, δικηγόρους, φοροτέχνες, δαπάνες προβολής και εξωστρέφειας, τεχνικές μελέτες, συμβουλευτικές υπηρεσίες, μεταφορικά μέσα και έμεσες δαπάνες 7% χωρίς την προσκόμιση τιμολογίων. Μάλιστα. Τώρα, ποιες είναι οι βασικές προϋποθέσεις? Γιατί και στα δύο τα προγράμματα που θα δούμε, και για τις νέες μικρομεσαίες, για τις τουριστικές, έχει κάποιες προϋποθέσεις. Μόνο σε μια περιφέρεια μπορούμε να υποβάλουμε και σε επιλέξιμους κωδικούς αριθμούς δραστηριότητας, να έχουμε βεβαίωση χρήσης γης για τον τόπο υλοποίησης, εγκεκριμένη άδεια δόμησης ή κατελάχιστον κατευθυμένη αίτηση έκδοσης αυτής για ανέγερση από περάτους κτηρίου, στοιχεία δικαιωμάτων χρήσης του ακινήτου, κυριότητα, επικαρπία, μίσθωση και δυνατότητα κάλυψης ιδιωτικής συμμετοχής. Το ποσοστό δεν το ξέρουμε ακόμα. Συνήθως είναι 25% για την επένδυση δηλαδή που θα κάνουμε, και η εφαρμογή του de minimis να μην έχουμε πάρει 200.000 τα τελευταία 3 έτη. Τώρα, κάποιες επισημάνσεις. 200.000 από άλλα προγράμματα. Ναι, ακριβώς. Επιδότηση, όχι προπολογισμό, επιδότηση. Τώρα, νεοσύστατη είναι επιχείρηση για την οποία δεν έχει παρέλθει το 12μηνο συνεχούς λειτουργίας. Να έχει τη διατήρηση εταιρικής μετοχικής σύνθεσης για 5 έτη από την ολοκλήρωση της επένδυσης, να γίνεται μία υποβαλλόμενη πρόταση από φυσικό νομικό πρόσωπο ως εταίρος μέτοχος. Δεν επιτρέπεται η συμμετοχή σε φυσικά νομικά πρόσωπα που δραστηριοποιείται στο ίδιο ΚΑΔ. Δηλαδή, ένας ξενοδόχος δεν μπορεί να κάνει, ή κάποιος που έχει μία εταιρεία χονδρεμπορία μεταπίση, δεν μπορεί να κάνει κάτι αντίστοιχο. Να το πούμε αυτό. Αν η επιχείρηση λειτουργεί, αλλά αλλάξει ιδιοκτήτη, η επιχείρηση. Όχι. Δεν αλλάζει και η μετοχική σύνθεση. Όχι. Δεν μπορεί να αλλάξει και στη διάρκεια, αφού περατωθεί το έργο στα 2 έτη που δίνει 24 μέρες υλοποίηση. Ναι. Για τα επόμενα 5 δεν μπορεί να αλλάξει και με τη μορφή τη ούτε τη μετοχική τη σύνθεση. Άμα είναι ατομική. Αν είναι ατομική, είναι ατομική. Θα παραμείνει ατομική. Δεν πρέπει να την κλείσει ουσιαστικά τότε. Αν είναι ατομική, δεν μπορεί να την κλείσει. Όχι. Άλλο ρωτάω. Αν υπάρχει μια επιχείρηση σε λιτουργία και την πουλήσει ένας και την πάρει κάποιος άλλος στην επιχείρηση και είναι εντός των τελευταίων 12 μηνών, δικαιούται το πρόγραμμα? Μπορεί. Επειδή είναι το ίδιο αντικείμενο, γι' αυτό το λέω. Δεν μπορεί να διατηρήσει και τις δύο επιχειρήσεις. Όχι, για μία μιλάω. Ναι. Ωραία, τέλεια, πάμε. Τώρα, διατήρηση δραστηριότητας 5 χρόνια ολοκλήρωσης. Θα γίνει συγκριτική αξιολόγηση. Εδώ δεν είναι όπως τα προηγούμενα προγράμματα που περιγράψαμε, που ήταν first in, first out, όσοι προλάβει να υποβάλει. Ναι. Εδώ έχει βαθμολογικά κριτήρια, άρα θα κληθεί η βαθμολογία. Θα έχει ένα business plan ουσιαστικά, το οποίο θα κριθεί η σαφήνεια, πληρότητα και η βιωσιμότητα του επενδυτικού σχεδίου. Θα έχει κάποια αντικειμενικά κριτήρια, όπως είναι η εμπειρία του επενδυτή και η ιδιωτική του συμμετοχή, ανάλογα πώς μπορεί να την καλύψει, και η ρεαλιστικότητα του χρονοδιαγράμματος υλοποίησης. Τώρα, επειδή μας ρωτάνε πολλές φορές, εγώ τι πρέπει να κάνω, πώς πρέπει να προετοιμαστώ, εδώ είναι τα βασικά ερωτήματα που λέμε. Καταρχάς, να ξέρεις τι θες να κάνεις. Και θα το κάνεις μόνος, θα το κάνεις με άλλους. Να βρεις το χώρο. Γιατί ζητάει το πρόγραμμα από μόνο του μια ετοιμότητα. Άρα, να βρεθεί ο κατάλληλος χώρος για την υλοποίηση του έργου. Η εξασφάλιση απαιτούμενης ιδιωτικής συμμετοχής, να έχω τα λεφτά. Και τέλος, η αναζήτηση ενός εξειδικευμένου συμβούλου, γιατί εδώ θέλει business plan, δεν μπορεί να υποβληθεί από μόνο. Εγώ θα έλεγα να μην το δοκιμάσουν μόνοι τους. Αν μου επιτρέπετε το κλεισί όρο. Είναι λίγο δεδαλώδες το ΕΣΠΑ ως προς συμπλήρωση του φακέλου και
Δεν τα ξέρουμε όλα. Ας αφήσουμε τους ειδικούς να κάνουν σωστά, γιατί άμα κάνουμε μισό λάθος, χάνεις την επένδυση. Ακριβώς. Στους ειδικούς. Και επειδή είναι ανταγωνιστικό και έχει βαθμολογία, έχει ας πούμε μήνυμο βαθμολογία 60 πόντους. Δεν είναι 50% η βάση. Η βάση είναι και ψηλά, είναι 60 πόντους. Άρα και από εκεί και πάνω, μέχρι εξαντλήσεως του προϋπολογισμού, γιατί είναι συγκεκριμένα τα εκατομμύρια που θα δοθούν, θα ξεκινήσει από αυτούς που έχουν την υψηλότερη βαθμολογία και θα κατέβει. Μπορεί να εξαντληθεί στο 70% της βαθμολογίας, στο 75%. Μπορεί να μην φτάσει καν στο 60%. Άρα εδώ θέλει ένα καλό business plan. Είναι κάτι σαν τις βάσεις του σχολείου που λέμε. Ακριβώς. Τώρα, το ίδιο πάνω κάτω, στο ίδιο πλαίσιο, για να μην κουράσουμε και τους τηλεθεατές, είναι για την ενίσχυση μικρομεσαίων. Αυτό που αξίζει να πούμε, να μείνουμε λίγο στη διαφάνεια, όπου επειδή ξέρουμε πολύ καλά ότι κάθε χρόνο από τις 60.000 επιχειρήσεις που ανοίγουν, κλείνουν, οι περισσότερες, η πλειοψηφία, πάνω από το 60-70%, είναι εστίαση, καφέ, μπαρ, διατροφή και είναι και λιανικό εμπόριο. Αυτές αποκλείονται. Άρα να το πούμε αυτό. Πάλι έχει κτηριακά, πάλι έχει δαπάνες προβολής, πάλι έχει δαπάνες συμβούλων, πάλι περιλαμβάνει τα ίδια πράγματα που είχε τα προηγούμενα, κάλυψη ίδια συμμετοχή. Άρα η εστίαση είναι έξω. Είναι έξω. Και η εστίαση και το λιανικό εμπόριο. Να πω κάτι σε αυτό. Εγώ είμαι υπέρ. Που είναι έξω με όλο το σεβασμό. Πρέπει να αλλάξει το μοντέλο. Παίχτηκαν πολλά με τις επιστρεπτές, με συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Ναι. Ευνοήθηκαν, η αλήθεια είναι. Δεν ευνοήθηκαν μόνο. Άνοιξαν και παραδίπλα μαγαζιά, πήραν τα λεφτά και μετά τα κλείσαν. Για να πάρουν την επιστρεπτέα. Σε έναν βαθμό ισχύει αυτό που λέτε. Επίσης, το δεκάμηνο λειτουργίας, πάλι οι ίδιες προϋποθέσεις, οι ίδιες επισημάνσεις. Είναι παρεμφερή τα προγράμματα. Εγώ προτείνω, συστήνω στους επίδεξους επιχειρηματίες ή σε όσους ανοίξαν το τελευταίο 12μηνο να έχουν ένα βαθμό ετοιμότητας. Να ενημερωθούν ακόμα πιο. Τι εννοείται ένα βαθμό ετοιμότητας? Να ξέρουν σε ποιο χώρο θα το κάνουν, να έχουν τα λεφτά στην τράπεζα, να ξεκινήσουν να στείλουν με ένα σύμβουλο ένα business plan, έτσι ώστε όταν θα βγει το πρόγραμμα, θα βγει τις επόμενες μέρες. Τώρα συζητάμε, είναι η ανακοίνωση. Μόλις θα δημοσιευθεί η επίσημη προκήρυξη, θα δώσουν περίπου 2 με 3 μήνες για να κατατεθούν τα business plan. Τι ποσοστό κάλυψης έχει το πρόγραμμα? Συνήθως αυτά εξαντλούνται στο 100%. Ναι, όχι. Ποιος είναι ο προϋπολογισμός? Όχι ο προϋπολογισμός. Η επιδότηση τι ποσοστό φτάνει? Ως 60%. Ως 45% ξεκινάει, δίνει ένα 5% αν πάρουμε ένα επιπλέον άτομο μετά το πέρας της επένδυσης και δίνει άλλο ένα 10% σε επιρρόπελκτες περιοχές. Για υφιστάμενες επιχειρήσεις? Για υφιστάμενες τρέχει ακόμα, τρέχουν δύο προγράμματα. Αυτό που είπατε να έχει 12 μήνες. 12 μήνες, ναι. Να έχει ανοίξει δηλαδή 12 μήνες πίσω. Είναι οι ίδιοι όροι? Ίδιοι όροι, ναι. Ίδιοι όροι, 12 μήνες από την ημερομηνία που θα προκηρυχτεί, άρα από τις επόμενες ημέρες. Και τα μόρια πώς προκύπτουν? Δεν έχει βγει επίσημη προκήρυξη, επειδή όμως έχουμε εμπειρία πάνω στα προγράμματα. Συνήθως έχει ένα κομμάτι το βιογραφικό του επιχειρηματία, αυτό που λένε οι Αμερικανοί stick to the knitting. Είσαι σχετικός. Δηλαδή, θες να ανοίξει μια κατασκευαστική εταιρεία. Τι ήσουν, εμπόριο κρέατων, δεν μπορείς, άρα θα πάρεις χαμηλή βαθμολογία γιατί δεν το ξέρεις το πλεκτό. Άρα, πιο πλεκτό ξέρεις, άρα ένα κομμάτι θα είναι το βιογραφικό του επιχειρηματία. Ένα κομμάτι θα είναι η κάλυψη ίδια συμμετοχής. Έχεις τα λεφτά για να το καλύψεις. Όσο περισσότερα κεφάλαια έχεις, γιατί εμείς αυτό που συστήνουμε και στους νέους επιχειρηματίες, επειδή το έχουμε ξαναπεί εδώ, δεν είναι κουπόνι το ΕΣΠΑ να το πάρουμε να το εξαργυρώσουμε. Πρέπει να έχω κάποια χρήματα για να ξεκινήσω την επένδυση. Δεν μου τα δίνουν από την αρχή. Άρα είναι σημαντικό να καλύψουμε και αυτό το κομμάτι της ρευστότητας για να ξεκινήσω μια επιχειρηματική ανάλογα με το τι θέλεις να κάνεις στην επιχείρησή σου. Ακριβώς. Έτσι τότε, ναι. Αυτό θα δοθούν όμως γρήγορα τα λεφτά? Τα λεφτά συνήθως εξαρτάται από το πόσο γρήγορα υποβάλλουμε τα ενδιάμεσα αιτήματα. Δηλαδή, φανταστείτε το φασεολόγιο που λέμε εμείς, η πρώτη φάση είναι το 30% της επένδυσης. Άρα, παίρνει ο επιχειρηματίας πίσω το 50%, ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Μετά κάνει άλλο ένα 50% της επένδυσης, παίρνει πάλι το 50% και ολοκληρώνει συνήθως την τελευταία φάση με ένα 20%. Έχει ρευστότητα, δηλαδή δεν το κάνει μια και κάτω. Δεν ολοκληρώνει μια επένδυση 400.000 και περιμένει να πάρει τα λεφτά. Εντάξει, οπότε παίρνει, δίνει, ακριβώς. Αλλά έτσι μπορείς να εξυγχρονίσεις την επιχείρησή σου, να την βελτιώσεις το marketing της επιχείρησής σου. Και να ξεκινήσεις από την αρχή. Και να σου δοθεί μια μόχλευση που λέμε εμείς στην οικονομία, αλλά είναι ένας μοχλός για να σε βοηθήσει να κάνεις τα επιχειρηματικά σου σχέδια πραγματικά. Σημαντικό. Πάμε. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να πούμε για τους όρους? Αυτά. Νομίζω ότι τα καλύψαμε μέσα στις άκρες. Είναι και πολύ γρήγορος. Αλλά εντάξει, ξέρετε καλά τους τηλεοπτικούς χρόνους. Λοιπόν, άρα το βασικό είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Μας βλέπουν κάποιοι, γιατί και τώρα παίρνω μηνύματα. Με διάφορες ερωτήσεις. Ναι, το ξέρω, δεν σας φοβάμαι. Θέλει κάποιος τώρα, αύριο παράδειγμα, να πει τον σύμβουλο, τον ειδικό, έλα εδώ,
Εμένα μου άρεσε το ένα ή ανήκω καταρχήν, δηλαδή δικαιούμαι το ένα από τα δύο. Σωστά, ναι. Ποια είναι τα πρώτα βήματα που πρέπει να κάνει κάποιο που ενδιαφέρεται, να το θέσω πιο απλά. Τα πρώτα βήματα, επειδή εμείς ήδη ερχόμαστε με αρκετούς σε επικοινωνία, είναι να βρούμε το χώρο. Για μας είναι πολύ βασικό να ξέρουμε το χώρο. Καταρχάς, να ξέρουμε ξεκινήσουμε από το σημείο 0. Τι θέλω να κάνω. Σε τι είμαι καλός ή σε τι μπορεί να ήμουν υπάλληλος σε μια επιχείρηση, να ήμουν πολλά χρόνια σε ένα χώρο και θέλω να το ασκήσω σε ένα επαγγελματική δραστηριότητα. Ή μπορεί να ήμουν επιχειρηματίας και θέλω να ανοίξω ένα ξενοδοχείο. Έτσι. Άρα το σημαντικό είναι να ξέρω τι θέλω να κάνω. Το δεύτερο είναι να βρω το χώρο, πού θα το κάνω. Και το τρίτο είναι να έχω και τα χρήματα. Άρα το τι θέλω να κάνω. Τι χρήματα χρειάζονται. Θα μου πει είναι ανάλογα πάλι με το την επένδυση. Δεν το λέει η προκήρυξη. Σας είπα προηγουμένως είναι 25% από τον προπολογισμό. Η εμπειρία μας δηλαδή. Τι είναι το 25%? 25%. Δηλαδή αν θα βάλεις 10 χιλιάρικα στο πρόγραμμα. Από τα 100 χιλιάρικα πρέπει να έχω τα 25 παράδειγμα. Ναι. Μάλιστα. Και μέχρι πού φτάνει αυτό, γιατί μιλάμε για μικρομεσαίες. 400 χιλιάρικα. 400 χιλιάρικα. Ναι. Από 0. Ναι. Άρα στα 400 θα πρέπει να, αν θέλω τα 400, μπορεί να χρειαστεί να έχω τα 100. Να έχεις τα 100. Μάλιστα. Είναι σημαντικό γιατί μπορείς να δημιουργήσεις με το κεφάλαιο που έχεις μια πολλαπλάσια δυναμικής και αξίας επιχείρηση. Σωστά. Είναι σημαντικό. Σε αυτό μπορεί να συνεταιριστούν άνθρωποι. Ακριβώς. Ναι, μπορεί να συνεταιριστούν. Να είναι πολυμετοχική η σύνθεση. Άρα ένα ακόμα που πρέπει να ξέρουν με ποιους θα το κάνω. Ναι. Εντάξει, άρα είπαμε το τι θέλω να κάνω, πού θα το κάνω, με ποιους θα το κάνω, το γιατί εννοείται πρέπει να τα απαντήσουμε, πώς θα το κάνω, άρα με ποιον σύμβουλο ή με ποιον θα συνεργαστώ. Άρα απαντάμε τα 5 βασικά ερωτήματα. Πείτε μου κάτι από την εμπειρία σας, από τα έσπα τα οποία τρέχουν τα τελευταία χρόνια, υπάρχει απορροφητικότητα? Υπάρχει μεγάλη απορροφητικότητα. Βέβαια, υπάρχουν και προγράμματα που λιμνάζουν τα κονδύλια. Ναι. Είχαμε κάνει και εδώ μια παρουσίαση, κύριε Κρινή. Είχαμε πει για το βασικό ψηφιακό μετασχηματισμό. Αυτό το δεν είναι περπάτησε, όχι. Γιατί τα κριτήρια του ήταν, δεν θα πω περίεργα, θα πω δεν ακουμπούσαν στην ελληνική πραγματικότητα. Οπότε έχει πολύ χαμηλή απορρόφηση, ενώ το άλλο το πρόγραμμα της πράσινης επιχειρηματικότητας, πράσινης μετάβασης, εκείνο προχώρησε πάρα πολύ και εξαντλήθηκαν σχεδόν το 100% των Το σημαντικό είναι να πέφτει το χρήμα στην αγορά μας, αυτό μας ενδιαφέρει. Δηλαδή, γι' αυτό το ρώτησα. Και μπορεί να γίνει αναδιάθεση εκείνων των χρημάτων, γιατί δεν έχει σχεδόν καθόλου απορρόφηση. Μπορεί να γίνει αναδιάθεση σε κάποιο άλλο πρόγραμμα έσοδο. Είστε αισιόδοξοι για αυτά τα δύο προγράμματα? Είμαι αρκετά αισιοδόξος, κυρίως από την κίνηση που βλέπουμε και στο γραφείο. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον τους επενδυτές. Στο τουριστικό κυρίως. Στο τουριστικό. Ναι. Εντάξει, είναι λογικό γιατί εκεί πέρα δραστηριοποιείται πάρα πολλοί κόσμος. Και όχι μόνο, και χονδρεμπόριο και μεταποίηση και υπηρεσίες. Βλέπουμε κι άλλα. Μακάρι, γιατί χρειαζόμαστε φρέσκο χρήμα. Δεν παράγει χρήμα η αγορά μας. Και νέες θέσεις εργασίας. Ακριβώς. Θα δημιουργηθούν και νέες θέσεις εργασίας. Ακριβώς. Κύριε Τσαβαλόπουλε, ευχαριστώ θερμά. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μόλις βγουν οι ανακοινώσεις, προκηρύξεις, να είμαστε εδώ να τα πούμε για να ενημερώσουμε τον κόσμο. Αλλά καλό είναι σιγά σιγά να αρχίζουν να ψάχνονται, να προετοιμάζονται όσοι ενδιαφέρονται, καταρχήν να δουν αν μπορούν ή όχι να συμμετέχουν. Αυτό είναι το βασικό. Έτσι, το πρώτο βήμα.